Μέσα στην κασέλα την πλούμιστη, με τον άνεμα απ' έξω να λυσομανεί και το φόβο της ζωντανής θάλασσας ερείπιο να τη ρίχνουν. Γέμισαν δάκρυα της Δανάης τα μάγουλα, μ' αγάπη αγκάλιαζε τον Περσέα και του λέγε «Γε μου τι πόνο έχω, εσύ βαθιά γλυκό κοιμάσαι, η καρδούλα σου δεν ξέρει, γερμένο πάνω στα πικρά του τα ξύλα τα χαλκοκάρφωτα, που λάμπουν τούτη τη νύχτα στα γαλάζια σκοτάδια, και ενώ περνά η πυκνή πάνω απ' τα μαλάκια σου αυτή η αρμύρα, κι όμως δεν νοιάζεσαι ούτε για τον άνεμο που βογγολογά, έτσι τυλιγμένο στον κόκκινο μανδύα, προσωπάκι μου όμορφο, ραμπαπαμπαπαραραμ, αν μπορούσες να νιώσεις τον έξω δρόμο, θα ανοίγες τα αυτάκι σου στα λόγια μου, μα αφού έτσι προτιμάς, κοιμήσου μωρό μου, σε παρακαλώ, να κοιμηθεί το κύμα μαζί και τα μετροκακό, κι ας φανεί μιαν αλλαγή στη θέληση σου, πατέρα μας Δία. Συγχώρησέ με την ορφανή, αν είναι τολμηρή η αδική τούτη προσευχή.